Πολύ ωραία. Πούλησε λίγο την είσοδο. Πάμε τώρα γκάζι. Τετρακίνητο είναι. Φύγαμε. Δεξιά θα πας και εσύ. Ωραία. Φύγαμε. Ανοιχτή γραμμή. Ένα τιμόνι. Μη μου κουνάς το αμάξωμα. Σταθερό γκάζι. Πάμε τώρα γκάζι. Επιταχύνουμε προοδευτικά. Σανίδα τώρα. Πάμε. Ωραία. Μία γραμμή και ένα τιμόνι. Κράτα εκεί το τιμόνι σου. Αυτό είναι. Και φρένα. Αυτά δεν τα φρένα. Δεν φάγατε μεσημεριανό. Σας είπα να ξεζώσετε το πεντάλ. Πάμε. Ασημή. Πολύ ωραία. Πάμε τώρα γκάζι. Πάμε. Δεξιά θα πας και εσύ. Πολύ ωραίος. Φρένο. Ωραίος. Μη χάνεις τα φρένα σου. Είναι πολύ επικίνδυνο αυτό. Πάμε. Επιταχύνουμε τώρα. Ωραίος. Μία τιμονιά. Πάρα πολύ ωραίο κοντρόλ στο τιμόνι. Ένα τιμόνι κράτα εκεί και στρίβει. Και φρένο. Πολύ ωραία οδήγηση. Μπράβο. Πρόσχε μόνο τα φρένα σου λίγο. Το φρένο πρέπει να είναι πολύ συγκεκριμένο. Μην χάνεις μέτρα. Πάμε το μαύρο. Είμαι λίγο πιο σπάταλο στα φρένα. Φρένο. Ωραίος. Πάμε το ασημή. Πάμε. Ωραία, αριστερά θα πας και εσύ. Πολύ ωραίος, μπράβο, ωραία τα ανακλαστικά. Μη μου βιάζει, πατήσεις γκάζι. Πάμε προοδευτικά το γκάζι τώρα. Πάμε σανίδα τώρα. Αυτός είναι. Ένα τιμόνι. Μπράβο. Αυτός είναι και φρένο. Πολύ ωραία οδήγηση, μπράβο. Πάμε το επόμενο πετρίτο. Πάμε το ασημή. Την πάτησα γάμο. Πολύ ωραία. Ήδη μπροστά μια κορίνα. Πάμε. Τώρα θέλω να πάρει αριστερά. Ωραία, φρένα. Φρένα. Την έριξα πάλι. Πάμε. Φύγαμε. Πάμε. Μία τιμονιά. Ωραία. Μην το φοβάσαι, θα γυρίσει ουρά. Πάμε. Ωραία. Το βιαστήριο. Είδες εκεί που ένιωσες ότι το αυτοκίνητο θα πάει απέναντι. Ήταν λόγω κακής γραμμής. Εκεί πέρα μην το φοβηθείτε. Μένεις στον γκάζι, όχι επιτάχυνση. Άντε λίγο άφημα, να είναι σταθερό το σασί.